Η σημερινή μέρα θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Μου έστειλε αυτό το παιδί τα ακουστικά του και μου λέει βάψτα. Του λέω δεν έχω ξαναζωγραφίσει ακουστικά. Βάψτα μου λέει. Οκ, φέρτε να δοκιμάσω. Με τι θέμα του λέω? PUBG. Ωραίος. Ψήνομαι. Οπότε πάμε στο στούντιο να ασχοληθούμε με αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τι μας έστειλε το παιδί. Λογικά εδώ είναι τα ακουστικά του. Γιατί είναι τόσο λεπτό στο φάκελο. Τι έχει εδώ? Από ό,τι καταλαβαίνω είναι τα ανταλλακτικά. Είναι τα πλαστικά για τα ακουστικά, δεν είναι ολόκληρα. Yes. Αυτά εδώ είναι. Κάνω το γιατί θέλω να τα σκίσω όλα. Ηρέμησε. Έτσι όμορφα. Και ωραία. Έχουμε ένα πλαστικό. Και άλλο ένα πλαστικό. Και το χαρτάκι ανάμεσα. Τι ήθελε το παιδί? Ήθελε πάνω εδώ, να δούμε ξανά το μήνυμα, να ζωγραφίσω κάτι από PUBG. Θέμα PUBG. Και αυτό λογικά είναι το λουράκι. Το λουράκι είναι από λάστιχο, δεν πιστεύω ότι ζωγραφίζεται. Τα ακουστικά λέγονται Steel Series. Αυτό που βλέπω είναι ότι κουμπώνουν με μαγνητάκια και μπορείς να αλλάζεις τα πλαστικά της προσώψης, να τις κάνεις ό,τι θες. Και είναι ό,τι πρέπει για καστομάρισμα. Φανταστικό. Η πρώτη μας κίνηση είναι αυτό εδώ πέρα, να το ξύσω. Από τι είναι αυτό? Πρέπει να το ξύσουμε. Από ό,τι βλέπω εδώ πέρα πήγα να το ξύσω, αλλά δεν είναι και το πιο συνηθισμένο υλικό. Έχει πάνω κάτι σαν καουτσούκ. Πού το έχουμε ξαναδεί αυτό? Στην κοίτα. Πάνω το... Αλλά μπροστά στο ασετόν τίποτα δεν μπορεί να αντισταθεί. Το βρήκαμε! Ω, κοίτα πως βγαίνει! Σαν φλούδα! One week later. Τι έπεσε εδώ? Παντού άσαξε. Και θα περιμένω. Δεν θα ρεμίσει. Τρακύλο. Λοιπόν πάμε, έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ αυτά τα ακουστικά παιδιά. Να τα φτιάξουμε. Τα ξαναπιάνω σήμερα. Τα καθαρίσαμε, είναι έτοιμα, τα ξύσαμε. Εδώ έχω κάνει ένα μικρό βαθούλωμα. Μια τρύπα. Βλέπεις, φαίνεται? Επειδή ήταν μαλακό, το ξύζενε. Το τρύπησε. Θα χρειαστούμε αυτό, το οποίο είναι στόκος σε σπρέι σουφασέρ. Ρίξουμε λίγο από το φύλλο μας, εδώ, λίγο στόκο. Να κλείσουμε τις τρύπες. Αυτό κλείνει τρύπες. Μένουμε να στεγνώξει και να το τρίψουμε λιγουλάκι. Όχι, δεν σου άφησα. Μην το γρατζουνίσεις. Φτάνει, είναι έτοιμα for painting. Βλέπεις, ο στόκος έκρυψε όλες τις ατέλειές μας. Τώρα εγώ απλά θα το αγριέψω λιγουλάκι για να μπορέσει να γράψει το μολυβάκι μας. Δεν καπνίζουμε εδώ, σας παρακαλώ κύριε, σας παρακαλώ. Η επόμενη μας κίνηση είναι να σχεδιάσουμε το κράνος. Το φίλο μας τον Κορόμπο Α4. Θα σχεδιάσουμε αυτό το κράνος στο χαρτί. Δεν θέλω κατευθείαν να σχεδιάσω πάνω εδώ, επειδή είμαι σίγουρος ότι θα πρέπει να σβήσω, να γράψω ξανά πολλές φορές. Οπότε θα πάρω το μέτρημά μου εδώ, πόσο μεγάλο είναι το πλαστικό μέρος. Και τώρα πρέπει να σκιτσάρουμε το κράνος μας στο χαρτί μέσα στα μέτρα που έχω βάλει. Θα βάλουμε εδώ την κάμερα να γράψει. Αφού έχουμε τελειώσει το σχέδιο, τώρα θα σας δείξω πώς το μεταφέρουμε στο καπάκι μας. Τα μέτρα τα έχουμε πάρει όπως είπα. Θα πάρετε είτε γραφίτι, είτε κάρβουνο. Αυτά τα κάρβουνα. Είτε ένα μολύβι πολύ σκούρο. Και από την κάτω μεριά του σχεδίου θα το μαυρίσετε όλο.
Κατ. Κατ, μάλλον. Κατ, ναι. Μετά θα κάνετε κατ. Και αυτό τώρα είναι ένα καρμπονάκι. Θα το κολλήσουμε, να μην πάει πουθενά, εκεί ακριβώς που το θέλω. Και τώρα με μια σκληρή μύτη θα πάρουμε το περίγραμμα. Θα το πιέσουμε και θα αποτυπωθεί από την κάτω μεριά. Εύκολα. Ναι. Μάλιστα κύριε. Αν πήγαν όλα καλά, θα έχουμε το σχέδιο έτοιμο από κάτω. Ναι. Άτσα. Έπιασες το. Πελαμός, πελαμός. Και είμαστε έτοιμοι να το βάψουμε. Έτσι απλά. Go! Παιδί το λένε εικονό μου. Πάμε ξανά να δούμε τι μας είχε ζητήσει. PUBG, κράνος και από την άλλη μεριά what else. Ένα χωράφι με ένα κουτί. Τι κουτί, κουτί, τι κουτί, κουτί. Εσείς που παίζετε το παιχνίδι σίγουρα ξέρετε περί τίνος πρόκειται. Εγώ θα πρέπει να κάνω search. Εν τω μεταξύ, εσύ δεν μου έβαλες το PUBG, βάλαμε ή το άλλο. Στο άλλο, πεθαίνω. Τι μέσα σε ένα χωράφι που βγάζει καπνούς. Να αυτό. Απ' την άλλη μεριά μου ζήτησε να ζωγραφίσουμε αυτό. Έτοιμο και αυτό, έτοιμο για βερνικάκι. Οπότε, ναι, τελείωσε και αυτό το project, τα ζωγραφίσαμε, θα τα βάλουμε στο κουτάκι τους όπως ήταν. Φαντάζομαι θα πάνε κάπως έτσι. Θα του ζητήσουμε του παιδιού φωτογραφία να μας δείξει πώς φαίνονται φορεμένα. Έχουν εδώ μαγνητάκια. Αυτά τα ακουστικά, αυτό το μοντέλο βασικά είναι το πιο βολικό για customization, γιατί αυτά είναι ανταλλακτικά και μπαινοβγαίνουν. Δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιήσει αυτό ή θα κρατήσει το μαύρο του. Τα χρώματα πάντως ψηλό ταιριάζουν. Βάζω και αυτό μέσα όπως ήτανε. Έτοιμο το πακέτο, σαν να μην έγινε ποτέ. Βάλεις και ανάποδα, έβαλες σακούλα από μέσα, ενώ απ' έξω. Περίπου. Περίπου. Η βούλα είναι κρυωμένη, παιδιά. Την ακούτε. Πεθαίνω. Να, κάπως έτσι θα φαίνονται, αλλά ζωγραφισμένα. Εδώ θα έχει PUBG θέμα. Yay! Wow. Και είμαστε έτοιμοι να τα ταχυδρομήσουμε από εκεί που ήρθε. Και αυτό είναι Ταϊβάν.
Αυτό ήταν το project, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε η ζωγραφική. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο περίεργο weird customization που θα μου ζητήσετε. Όχι, δεν τραβάω τόση ώρα.